Τώρα να δούμε, να επιβεβαιώσουμε ή να ανατρέψουμε ένα μύθο γύρω από τα κιλά και το κάπνισμα. Μαζί μου είναι η κυρία Παπαδήμα, καλώς ήρθατε, διατροφολόγος. Και Θανάση, φοβήθηκες ότι αν έκοβες το κάπνισμα θα έπαιρνες κιλά? Δεν φοβήθηκα, επειδή ήξερα βλέποντας πολλούς που το κόψαν ότι πήρανε κιλά, προνόησα και έβαλα την άσκηση πολύ έντονα στη ζωή μου και όχι απλώς δεν πήρα, έχασα κιόλας. Σε ευχαριστώ πολύ που το λες αυτό, γιατί όντως μου δίνεις μία πάσα να πω ότι πραγματικά αυτοί που διακόπτουν το τσιγάρο έχει αποδειχθεί ότι βάζουν βάρος και μάλιστα βάζουν κατά μέσο όρο γύρω στα 4 κιλά. Οι γυναίκες βάζουν πολύ περισσότερο βάρος, ίσως γιατί ανησυχούν και περισσότερο για το βάρος τους πριν κόψουν το τσιγάρο. Αυτοί που ήταν παχύσαρκοι πριν ή ακόμα και πιο βαρύς καπνιστές βάζουν ακόμα περισσότερο βάρος. Και ουσιαστικά αυτό που τους λέμε και τους συμβουλεύουμε είναι ότι η δίαιτα δεν έχει λόγο σε αυτούς που θέλουν να κόψουν το τσιγάρο. Αυτό που έχει λόγο όμως και έχει ρόλο είναι η άσκηση. Η άσκηση καταρχήν, όσο ασκείσαι δεν καπνίζεις εκ των πραγμάτων. Δηλαδή, γιατί μπαίνεις σε ένα πιο υγιεινό τρόπο ζωής. Τη μία μισή ώρα που θα γυμναστείς εκ των πραγμάτων τη γλιτώνεις από το τσιγάρο. Δεν μπορείς να καπνίσεις. Μετά αρχίζεις και μπαίνεις σε ένα τέτοιο τρυπάκι, να το πω απλοϊκά, ότι τώρα φέρομαι καλύτερα στον οργανισμό μου και νομίζω ότι βοηθάει πάρα πολύ η άσκηση. Να πούμε λίγο κάποια πράγματα για μια άλλη μελέτη. Έκοψαν, λέει, ευκολότερα το τσιγάρο, διαβάζω εδώ, όσοι έβαλαν φρούτα και λαχανικά στη διατροφή τους, περισσότερα ή τις διπλάσιες ποσότητες, και το συνδύασαν με τη διακοπή του καπνίσματος. Ναι, ισχύει αυτό. Ισχύει γιατί ουσιαστικά ο τρόπος άμυνας του σώματος να αποβάλει τις πολλές ελεύθερες ρίζες που λαμβάνει με την εισπνοή του τσιγάρου είναι το αντιοξυδωτικό σύστημα, και τρώγοντας περισσότερο φρούτα και λαχανικά ουσιαστικά ενισχύουμε το νοσοποιητικό σύστημά μας. Ο ένας τρόπος είναι αυτός, ο βιολογικός, ο άλλος τρόπος είναι ότι συμπεριφοριστικά απασχολούμε το σώμα μας, απασχολούμε τις κινήσεις και αντικαθιστούμε την κίνηση που κάνουμε με το τσιγάρο, τρώγοντας κάτι που είναι σκληρό, που μας προκαλεί κορεσμό, και τρώγοντας κάτι που ενώ το έχουμε πολύ συχνά στη διατροφή μας, έχει ελάχιστες θερμίδες και έχει και πολλαπλά ωφέλη για την υγεία μας. Πάμε τώρα να δούμε τροφές που συνδυάζονται με το τσιγάρο και πώς θα τις αποσυνδέσουμε όταν προσπαθούμε να κόψουμε το τσιγάρο. Ο καφές είναι πολύ συνυφασμένος με το τσιγάρο, παρόλο που αυτές οι δύο ουσίες, οι κύριες που περιέχουν, δηλαδή η νοικοτήνη του τσιγάρου και η καφεΐνη του καφέ, δεν είναι και τόσο φιλικές μεταξύ τους. Τα αντίθετα περίεργο είναι αυτό. Τα αντίθετα έλκονται, μπορεί. Βεβαίως. Στο ίδιο μοτίβο υπάρχουν και τα αναψυκτικά, τα οποία έχουν πάρα πολύ καφεΐνη και τα οποία ίσως βοηθούν τους καπνιστές, αυτό τουλάχιστον αναφέρουν, στο να αλλάζουν τη γεύση τους, γιατί ένα από το βασικό πρόβλημα που έχουν οι καπνιστές είναι η ξηροστομία και το ότι καταστρέφονται οι κάλικες της γλώσσας με αποτέλεσμα να χάνουν τα οργανοληπτικά χαρακτηριστικά των τροφίμων. Άρα θέλουν πιο γλυκά τρόφιμα για να καταλάβουν τη διαφορά, ή πιο αλμυρά ενδεχομένως. Θέλουν και γι' τα αυτό δύο. Και το αλάτι εδώ. Έχουν καταστραφεί οι γεύσεις τους. Θέλουν κάτι πιο γλυκό, πιο ξινό, πιο αλμυρό, πιο πικρό. Δεν καταλαβαίνουν τόσο πολύ τις γεύσεις. Πολλοί άνθρωποι συνδυάζουν, ας πούμε, το πρωινό. Βλέπω εδώ ότι έχεις μια τυρόπιτα, ένα κριτσίνι ενδεχομένως, ή το αλκοόλ, ή ακόμα και τους ξηρούς καρπούς με το τσιγάρο. Αν αυτοί οι άνθρωποι κόψουν το τσιγάρο και όλα πάνε καλά, αυτές οι τροφές μήπως αυξηθούν στη διατροφή τους? Μήπως γι' αυτό παχαίνουμε τελικά? Υπάρχει ένα κομμάτι που αυξάνουν την κατανάλωση της τροφής προσπαθώντας να αντισταθμίσουν την έλλειψη της ευχαρίστησης. Αυξάνουν το αλκοόλ γιατί ο εθισμός στο αλκοόλ μαζί με τον εθισμό στο τσιγάρο περνούν από το ίδιο εγκεφαλικό μονοπάτι. Ναι, αν κόβουμε όμως το τσιγάρο, γιατί να μην κόψουμε και το αλκοόλ και να το αυξήσουμε? Γιατί προσπαθούμε να αντισταθμίσουμε. Να αντισταθμίσουμε την απώλεια που έχουμε. Το άλλο κομμάτι που είπατε για τις τυρόπιτες και τα κριτσίνια, ουσιαστικά έχει φανεί πάλι με μελέτες στον εγκέφαλο των καπνιστών ότι ακριβώς επειδή ξεχνάνε να φάνε πρωινό και συνήθως φεύγουν για τη δουλειά τους, για την καθημερινότητά τους με ένα σκέτο ποτήρι καφέ, ότι στο επόμενο στάδιο της ημέρας, στο δεκατιανό τους, αναζητούν κάτι που να τους προσφέρει μεγαλύτερη ευχαρίστηση. Άρα κάτι πιο παχυντικό και μεγαλύτερη ποσότητα και τα γνωστά. Ναι. Μύθος ή αλήθεια ότι η διακοπή του καπνίσματος προκαλεί δυσκολιότητα? Είναι ένα τεράστιο θέμα. Πολλοί άνθρωποι λένε ότι εγώ κάνω ένα τσιγάρο για να πάω τουαλέτα το πρωί. Δυστυχώς, το τσιγάρο επιδρά στο παρασυμπαθητικό σύστημα και στην κινητικότητα του εντέρου, οπότε βοηθάει. Αυτό όμως που μπορούμε να κάνουμε, επειδή δεν είναι και τρόπος να πηγαίνουμε τουαλέτα καθημερινά. Δεν είναι τώρα να γίνουμε καπνιστές για να πηγαίνουμε τουαλέτα, συγγνώμη. Όχι. Πάμε λίγο ανάποδα. Είναι να αυξήσουμε τις φυτικές ίνες και την κατανάλωση φυτικών ινών που έχουμε ημερησίως μέσα από το διαιτολόγιό μας. Και αυτό θα βοηθήσει. Φρούτα, όσπρια, λαχανικά, ολικής άλεσης, μαύρο ψωμί. Με φυσικό τρόπο λοιπόν λαμβάνουμε φυτικές ίνες και φυσικά είναι υδατονόμαστε.